Καλησπέρα, είμαι ο Kaiser και σε αυτό το βίντεο τα pickups μας είναι λίγο διαφορετικά, καθώς δεν ξέρουμε ακριβώς τι θα περιέχουν. Έχετε δει τον τίτλο, είναι το πρώτο pack opening που θα κάνουμε στο κανάλι. Γενικά μου αρέσει να ανοίγω κουτιά, είναι η αλήθεια. Απλά μέχρι στιγμής τα άνοιγα off camera με φίλους, αλλά ήρθε η ώρα να ανοίξουμε και στο κανάλι να δούμε αν θα είναι και γουρλίδικο. Και το περιεχόμενο που μας ενδιαφέρει είναι το Megabox Prism Basketball φυσικά, αν και η αλήθεια είναι ότι οι αγορές μου τελευταία είναι κυρίως NFL. Δεν έχει έρθει κάτι, γι' αυτό και δεν υπάρχει ακόμα βίντεο. Το Prism είναι από τα πιο iconic set καρτών, οπότε δεν μπορείς να πας λάθος με ένα unboxing Prism. Το Megabox είναι από τα δυο πιο προσιτά κουτιά που υπάρχουν. Το Blaster φυσικά χοντρικά θα πω ότι μέσα είναι γύρω στα 60 ευρώ, 55. Μετά πάει το Megabox, το οποίο είναι γύρω στα 90-85 αν δεν κάνω λάθος. Βέβαια δεν βρίσκεις πουθενά πλέον, είναι όλα sold out. Και μετά υπάρχει και το Retail, το οποίο κυκλοφόρησε και πρόσφατα αν δεν κάνω λάθος, το οποίο κοστίζει γύρω στα 130-120 ανάλογος. Το συγκεκριμένο έχει 50 κάρτες. Ψάχνουμε για 10 Megabox exclusive Pink Prism per box on average, λέει. Έχει 5 pack 10 καρτών, οπότε έχει αρκετές κάρτες μέσα το κάθε pack. Κόψουμε λίγο εδώ το seal μας και για να δούμε τι μας περιμένει σε αυτό το κουτί. Φυσικά το Hunt είναι γνωστό. Ένας παίκτης από τη φετινή ρούκι χρονιά είναι αυτός που ξεχωρίζει by a mile. Αυτός δεν είναι άλλος από τον Γάλλο, Victor Wembanyama, ο οποίος νομίζω πλέον δεν υπάρχει κανένα ενδιαφέρον για το αν θα βγει Rookie of the Year ή όχι. Νομίζω το έχει ήδη σπίτι το βραβείο. Και όπως είπαμε είμαστε στα 5 φακελάκια από 10 κάρτες το καθένα και να δούμε τι έχει. Νομίζω ότι τώρα που έφυγαν τα κουτιά μπορώ να κάνω μια αγκουριά για να είναι λίγο κάπως καλύτερα ή όχι. Πρέπει να είναι κάπως καλύτερα για εσάς. Δεν είναι. Ένα λεπτό. Εντάξει, τώρα νομίζω ότι είναι καλύτερα. Λοιπόν, είπαμε έχουμε τα 4-5 pack μας και πάμε να δούμε τι έχουν. 10 κάρτες το καθένα. Είπαμε 10 on average parallel exclusive του Megabox. Για να δούμε. Ξεκινάμε με Devin Booker base, Cole Anthony το Orlando, Emoni Bates είναι η πρώτη ρούκι μας με τους Cavaliers, D'Angelo Russell, not his best series of his life με τους Nuggets μέχρι στιγμής, Cameroon και Joel Embiid, Shake Milton, η πρώτη μας Pink Ice Cracked Ice, η δεύτερη είναι η Rookie, η οποία είναι η Silver του Kobe Bufkin, και αυτή λογικά είναι η δεύτερη Cracked Ice, η οποία είναι του Leaky Black Cracked Ice επίσης. Και έχουμε και μια Nembhard και μια Derrick Rose base. Συνεχίζουμε το δεύτερο pack. όπου
Ξεκινάμε με τον Buddy Hield στους Pacers. Paolo Banchero second year. Kevin Garnett με Timberwolves. Keyonte George, η rookie κάρτα μας. Chris Murray, Instant Impact, ο αδερφός του έτερου Murray. Bones Highland, Silver. Larry Bird, η μία Pink Cracked Ice. Kobe White, η δεύτερη σε Bulls, ο οποίος ήταν στη συζήτηση για το Most Improved, αλλά δεν βγήκε εν τέλει. Νικτής ήταν ο Tyrese Maxey των 76ers, ο οποίος όντως έκανε πολύ καλή χρονιά. Έκανε fall off βέβαια εκεί πέρα, μια δόση Sixers δεν τα πήγαιναν πολύ καλά με τον τραυματισμό του Joel Embiid, του κυρίου αυτού δηλαδή, τους Sixers. Pascal Siakam, Raptors, πλέον στην Ινδιάνα. Ξανά Kobe Bufkin, η Base. Paul George με Clippers. Sensei Abo, Emergent. Ben Simmons, Pink Cracked Ice. Maxwell Lewis, Rookie Card. Markel Fultz, Silver, στο Orlando Magic. Kevin Knox και Leaky Black, μια Base Rookie Card. Δύο πακετάκια ακόμα. Μέχρι στιγμής τίποτα από τρομερό. Αρκετές καλές καρτούλες μέχρι εκεί. Κάνουμε και το tease να δούμε τι μπορεί να έχει. Αρκετές ανάποδες βλέπω. Για να δούμε μήπως αυτό το pack μας κρύβει κάτι καλύτερο. Michael Bridges, Brooklyn Nets. Kawhi, οποίος δεν παίζει στα games τελευταία. Podziemski σε Warriors, not bad. Ξανά Chris Murray, Emergent. Sifino Prism. Oh, nice. Sifino. Και εδώ έχουμε μια 70 στα 2.25, είναι η teal, η αριθμημένη που μπορούμε να βρούμε στα Prism Mega Box. Είναι μια teal Cracked Ice. Πολύ ωραία κάρτα. Δεν είναι color match, αλλά close enough. Και άλλη μια ανάποδη είναι Silver του Paul George. Και μια Pink Cracked Ice του Jaden McDaniels. Hauser Rookie Card Base, όπως και Philip Petrusev στους Sixers. Και πάμε και στο τελευταίο πακέτο μας. Πλέον κάναμε και το hit μας, οπότε πιο άνετη πλέον. Πάμε να δούμε τι μας επιφυλάσσει. Ούτως άλλως είπαμε τις τιμές που υπάρχουν κατά κάποιο βαθμό ακόμα. Μια base rookie card του Wembanyama είναι αρκετή για να αξίζει ολόκληρο το Mega Box. Ας κάνω και το tease μας. Έχουμε μια πράσινη. Αυτή πρέπει να είναι η Deep Space που μου αρέσει πάρα πολύ σαν κάρτα. Lakers είναι. Λοιπόν, εδώ έχουμε Marcus Smart με τη φανέλα. Alperen Sengun, μια πολύ καλή χρονιά. Paul Pierce. Jason Wallace σε Thunder. Deep Space. Rookie. Scoot Henderson, καθόλου άσχημα. Austin Reeves, η άλλη είναι rookie, είναι ο Gigi Jackson και αυτή είναι ωραία κάρτα. Austin Reeves, rookie card του Gigi Jackson second στους Grizzlies, Pink Cracked Ice. Dominance του DeMar DeRozan. Lonnie Walker για το PC. Brooklyn Nets με την φανέλα του LA βέβαια. Και AJ Griffin, αφάντος φέτος, έπαιξε 2-5 λεπτά στο τέλος, πολύ χαντακωμένος στην Ατλάντα, παρόλο που είχε τρομερές απώλειες, δεν τον εμπιστεύονται καθόλου, είχε κάποια ψυχολογικά προβλήματα. Έχω αρκετές κάρτες του, γι' αυτό το ξέρω. Καθόλου άσχημα όμως. Εδώ βλέπουμε την Pink Cracked Ice του Gigi Jackson, αλλά φυσικά το hit δεν ήταν άλλο.
από την κάρτα του Derek Lively στα 225 όπως είπαμε, κάρτα που βγαίνει από τα Megabox. Αυτό ήταν το unboxing. Θέλω να κάνω από εδώ και πέρα, θα προσπαθήσω να κάνω θέλω να κάνω και άλλα unboxing. Από εδώ και πέρα θα προσπαθώ να τα κάνω τα περισσότερα τουλάχιστον σε βίντεο για να ανεβαίνουν στο κανάλι. Να βάλουμε και μια ακόμα, ας πούμε, του PodGames και την Base. Οπότε ναι, θα προσπαθήσω να κάνω και collection με το NFL που σας χρωστάω. Οπότε stay tuned. Ευχαριστώ πολύ. Καλή συνέχεια.